Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω το καλύτερο, βασικά ένα από τα καλύτερα σπίτια για δύο άτομα στο Minecraft. Πρώτον, παίρνουμε αυτά τα υλικά. Ξύλο το μαύρο περίπου τελείως. Αυτό εδώ, πλάκες, τζάμι μικρό, αυτή την πόρτα και αυτό. Ξεκινάμε έτσι. Και πάμε να δείξω σε 3, 2, 1. Boom! Να, αυτό θα χτίσετε όσοι θέλετε. Εδώ 4 blocks, 7 βάζετε ένα στη μέση, 4 μέσα και αυτό είναι το σχέδιο για την ώρα. Άρα δεν είναι μεγάλο, για παράδειγμα εδώ είναι το δωμάτιο του ναι. Εδώ είναι το δωμάτιο του ενός, εδώ το ενός, θα κάνουμε μυστικά πράγματα κτλ. 3, 2, 1, μπαμ! Ναι, το ξέρω ότι το βίντεο είναι πάρα πολύ μικρό ήδη και έχω... Δώστε με το κρεβάτι. Ναι, και έχω κάνει ήδη σχεδόν όλο το σπίτι και μου μένει μόνο το από μέσα. Κοιτάξτε, δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρος, αλλά δεν μπορώ να κάνω τελικά δευτερόλεπτο. Γιατί σκέφτομαι να κάνω δευτερόλεπτο, αλλά τελικά δεν μου. Άδειξα λίγο το σπίτι και την ώρα πως είναι. Να το έχω βάλει βοτσαλάκι και καλά ότι είναι βοτσαλάκι με νερό. Έτσι είναι για την ώρα. Και από μέσα έτσι θα βάλω φορτισμούς. Θα το φτιάξω. Αλλά μέσα στο επόμενο update. 3, 2, 1. Μπουμ. Λοιπόν, επειδή μου τελειώνει και η μπαταρία. Εδώ είναι τα υπνοδωμάτια. Ναι, το ξέρω, δεν είναι και πολύ σπουδαίο, αλλά δεν είναι επειδή έχω την μπαταρία. Εδώ είναι το άλλο δωμάτιο που είναι το standing table. Έτσι, ναι. Εδώ το chest. Μην τώρα που είναι το nether portal. Επειδή δεν είχα χρόνο, το έψαξα από πίσω. Και τα χαλιά μπορεί να μου φαίνονται ωραία, but ήθελα να τα κάνω έτσι για να βάλω εδώ ένα banner με νι και λέτε κόκκινο για να δείχνει το νησί το Nintendo. Καλά, αυτά. Αν ψάχνω καινούργια βίντεο, αυτά. Bye.